Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, χαίρετε. Απόψε είναι 5η, 12 Οκτωβρίου του 2023. Δεν έχουμε δυστυχώς τη δυνατότητα, το χρόνο, δεν είχα χρόνο και να μπορέσω να μελετήσω. Έχουμε επιτυακά ζητήματα, τους Βαλκανικούς πολέμους, την απελευθέρωση της Κοζάνης, τη μάχη του Σαρανταπόρου, την οποία τη διδαχθήκαμε και σε στρατηγική ιστορία. Σημαντικά γεγονότα. Δυστυχώς δεν έχουμε τη δυνατότητα, πρέπει να δούμε τι γίνεται στη Μέση Ανατολή, στο Ισραήλ, στη Γάζα και να δούμε και τα υπόλοιπα ζητήματα και ας ευχηθούμε να μειωθούν οι εντάσεις, οι εξελίξεις και το ενδιαφέρον στην περιοχή για να επανέλθουμε στα κανονικά. Λοιπόν, πάμε λοιπόν, το πρώτο θέμα είναι τι άλλο, είναι ο πόλεμος, αυτή η κατάσταση τέλος πάντων που έχει δημιουργηθεί στο Ισραήλ και στη Γάζα. Συνεχίστηκαν οι βομβαρδισμοί και χθες βράδυ και σήμερα από ό,τι είδα. Έχω δει τη δήλωση του εκπροσώπου των Ισραηλινών δυνάμεων, ο οποίος λέει: χτυπάμε κτίρια τα οποία αποτελούν μέρος των διοικητικών υποδομών, δηλαδή της κυβέρνησης, γιατί εκεί ασχέτως του ότι δεν ήταν αναγνωρισμένο κράτος, αλλά υπήρχε μια διοίκηση στη Γάζα, την οποία διοίκηση την ασκούσε η Χαμάς. Όλα αυτά λοιπόν εμείς, λέει, τα κτυπάμε, θα τα διαλύσουμε όλα, έτσι ούτως ώστε να μην έχει τη δυνατότητα να κυβερνά, να προκληθεί χάος, αυτή είναι η δική μου εκτίμηση, να χάσει την λαϊκή υποστήριξη η Χαμάς, να απονομιμοποιηθεί για να μπορέσουν να την χτυπήσουν ευκολότερα. Άρα οι βομβαρδισμοί που βλέπουμε με βάση το δηλωμένο στόχο είναι αυτός, λέει, να μην μπορεί να κυβερνήσει. Ο Υπουργός Ενέργειας δήλωσε το Ισραήλ ότι χωρίς νερό, χωρίς ρεύμα και χωρίς προμήθειες αποκλείεται εντελώς η Γάζα μέχρι να απελευθερωθούν οι όμηροι και οι αιχμάλωτοι που κρατάει η Χαμάς και η Ισλαμική Τζιχάντ. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι στην ουσία αποτελεί ένα δίλημμα, έναν εκβιασμό. Αφήστε τους αιχμαλώτους άμα θέλετε, να σας δώσω ρεύμα, να σας δώσω νερό, να σας δώσω φάρμακα. Γιατί? Διότι υπάρχει τεράστιο πρόβλημα με τα νοσοκομεία. Λέει, δεν λέγονται πλέον νοσοκομεία, λέγονται νεκροτομεία, διότι νοσοκομείο χωρίς ρεύμα δεν μπορεί να λειτουργήσει. Δεν ξέρω το, και φάρμακα και όλα αυτά. Όσον αφορά τις επιχειρήσεις, είχαμε σήμερα ρουκέτες στην πόλη Σντερότ, που βρίσκεται πολύ κοντά στην Γάζα. Επίσης έχω δει διάφορες φωτογραφίες και που έχουν παραταχτεί τα στρατεύματα, του στρατός ξηράς του Ισραήλ κατά μήκος του σειρματοπλέγματος για να αποτρέψουν κάθε διείσδυση. Ανακοίνωσε επίσημα η Ισραηλινή πλευρά ότι οι στρατιωτικοί που έχασαν τη ζωή τους, οι νεκροί, είναι 222, ενώ το σύνολο, και πολιτών εννοώ, των τραυματιών είναι 3.297. Από την πλευρά των Παλαιστινίων οι νεκροί είναι 1.200, οι περισσότεροι με βάση τα στοιχεία που λένε ότι είναι άμαχοι. Οι Ισραηλινές αρχές δηλώνουν ότι ταυτοποιήθηκαν 97 όμηροι, δηλαδή τα στοιχεία 97 ομήρων που είναι στα χέρια της Χαμάς ή της Ισλαμικής Τζιχάντ. Ο Στόλτεμπεργκ, γενικός γραμματέας του ΝΑΤΟ, έκανε έκκληση στο Ισραήλ να χρησιμοποιήσει οριοθετημένη πολεμική βία στη Γάζα. Να μην χρησιμοποιήσει ασύμετρη, υπέρμετρη δηλαδή. Υπάρχει μία επιχείρηση, κάνουν τώρα και τα επικοινωνιακά τους κόλπα η κάθε πλευρά. Από την πλευρά του Ισραήλ υπάρχει μια πληροφορία, την είδα στο Fox, τα αμερικάνικα, συνέχεια αυτό ήταν από κάτω που έγραφε, αποκεφάλισαν 30 παιδιά. Αυτή η πληροφορία αμφισβητείται. Και την ίδια στιγμή αυτό, για να εξισορροπηθεί, αν θέλετε, ή τέλος πάντων να κρατηθεί η διεθνής κοινή γνώμη υπέρ του Ισραήλ, με δεδομένο ότι τώρα πλέον υπάρχουν άμαχοι νεκροί και από τη Γάζα. Έκανε ρελάνς επικοινωνιακή η Χαμάς και έβγαλε ένα βίντεο που δείχνει να απελευθερώνουν μία γυναίκα με 2 παιδιά.
Μάλιστα οι Τούρκοι λένε ότι αυτή απελευθερώθηκε με ευθύνη του Ερντογάν. Οι Ισραηλινοί διαδίδουν ότι αυτή η απελευθέρωση έγινε προτού ξεκινήσουν οι βομβαρδισμοί. Τέλος πάντων, ό,τι καταλαβαίνει ο καθένας, ό,τι αντιλαμβάνεται, εγώ σας είπα αυτό που αντιλαμβάνομαι. Αυτό που αποκαλύπτεται πάντως από τις Ισραηλινές στρατιωτικές αρχές είναι ότι όσο μπαίνουν, γιατί ξέρετε, είπαμε και χθες ή προχθές, η πιο δύσκολη στρατιωτική επιχείρηση είναι η εκαθάριση κατοικημένων τόπων, ο έλεγχος και η σταθεροποίηση. Εκεί λοιπόν γίνεται αργά, γιατί μπορεί να υπάρχουν παγιδεύσεις, μπορεί να υπάρχουν άρκες κτλ. Πάντως η Ισραηλινή πλευρά όσο προχωράει και αποκαθιστά τον έλεγχο στις περιοχές που είχαν καταλάβει οι άνδρες της Χαμάς, αποκαλύπτονται εγκλήματα που έκαναν τα στελέχη της Χαμάς και αναφέρομαι σε νεκρούς, σε ακροτηριασμούς και αποκεφαλισμούς και τέτοια. Όχι για τα 30 παιδιά, εκείνο επαναλαμβάνω αμφισβητείται, αλλά υπάρχουν άλλα εγκλήματα τα οποία η λέξη στη γερά δεν μπορεί να τα... από την άλλη πλευρά επαναλαμβάνω υπάρχουν νεκροί άμαχοι και παιδιά και στην Γάζα. Τώρα, οι ένοπλες δυνάμεις, οι αμυντικές δυνάμεις, έτσι ονομάζονται του Ισραήλ, δήλωσαν ότι χθες το βράδυ εξουδετερώθηκε, χτυπήθηκε, δηλαδή σκοτώθηκε ένα ανώτερο στέλεχος της Χαμάς. Όσον αφορά τη χερσαία επιχειρήση, θα διαβάσουμε κάποια πράγματα παρακάτω, όταν έρθει η ώρα και όταν είναι κατάλληλες συνθήκες για να πετύχουμε τους στόχους μας, δηλώνουν επίσημα οι Ισραηλινοί. Σήμερα είχαμε και μια πολύ σημαντική άλλη. Διάβασα σε ρωσικές πηγές, υπάρχει και σε δυτικές η είδηση, αλλά διάβασα και λεπτομέρειες, ότι ένα Boeing Α340 που κάποιας ιρανικής αεροπορικής εταιρείας που ανήκει στους φρουρούς της Επανάστασης απογειώθηκε από την Τεχεράνη και είχε προορισμό τη Δαμασκό. Πήγε να προσγειωθεί στη Δαμασκό, βομβαρδίστηκε το διεθνές αεροδρόμιο της Δαμασκού, κατευθύνθηκε προς το διεθνές αεροδρόμιο του Χαλεπίου, βομβαρδίστηκε και αυτό και τελικά επέστρεψε στην Τεχεράνη σύμφωνα με δημοσίευμα Ιρακινού μέσου μαζικής ενημέρωσης, το οποίο είχε και το διάγραμμα της αεροπορικής αυτής πορείας που επέστρεψε πίσω το αεροπλάνο. Οι βομβαρδισμοί έγιναν από την Ισραηλινή πολεμική αεροπορία. Το περίεργο είναι το εξής, ότι την ευθύνη του εναερίου χώρου της Συρίας η κυβέρνηση της Δαμασκού την έχει με συμφωνία, την έχει παραχωρήσει, εκχωρήσει στη Ρωσία. Ότι η Ρωσία, κατά πάσα πιθανότητα υπάρχει διάβλος επικοινωνίας μεταξύ Ισραήλ και Ρωσίας και η Ρωσία όταν επικαλείται την ανάγκη το Ισραήλ να χτυπήσει στόχους του Ιράν στο έδαφος της Συρίας, κατά πάσα πιθανότητα, αυτά εκτιμήσεις κάνω έτσι, η Ρωσία δίνει την άδεια και δεν ενεργοποιεί τους S-300 ή τους S-400 που έχει για παράδειγμα στην αεροπορική βάση στην Λατάκια ή που αλλού δεν ξέρω. Αυτός είναι και ένας από τους λόγους που το Ισραήλ δεν πήρε ανοιχτά θέση υπέρ της Ουκρανίας και ειδικά δεν έστειλε όπλα στην Ουκρανία. Ο ένας λόγος είναι ότι έχει πολύ σημαντική κοινότητα Ισραηλιτών Εβραίων στη Ρωσία και δεν ήθελε να πλήξει τα συμφέροντά τους, και ο δεύτερος λόγος είναι αυτός, ότι η παρουσία του Ιράν στην Συρία αποτελεί μείζωνα απειλή. Τι λένε λοιπόν τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης? Ότι στο αεροπλάνο είχε και φωτογραφίες, επέβαιναν στρατιωτικοί, Ιρανοί στρατιωτικοί, και μετέφερε και 10 τόνους πυρομαχικά και οπλικά συστήματα για τη Χεσβολά του Λιβάνου. Δηλαδή αν πήγαινε στην Δαμασκό, από εκεί είναι μερικές ώρες, την έχω κάνει τη διαδρομή, να πας στο Λίβανο και να τα παραδώσει στην Χεσβολά. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα. Μάλιστα είχε ανακοινωθεί ότι ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν θα μετέβαινε σήμερα, νομίζω ο Αμπντολαχιάν θα μετέβαινε στο Λίβανο.
Δεν ξέρω αν ήταν σε αυτό το αεροπλάνο και αν πήγε ή δεν πήγε, δεν πρόλαβα να διαβάσω, δεν είδα τέλος πάντων τι και πώς. Τώρα, να δούμε τι λένε επίσημα οι Ισραηλινοί, οι στρατιωτικοί για τις εξελίξεις σε στρατιωτικό επίπεδο. Η έκτη μέρα του πολέμου βρίσκει τις χερσαίες δυνάμεις του Ισραήλ να είναι παραπόδα, καθώς χιλιάδες έφεδροι σχηματισμοί στους οποίους έχουν καταταγεί και χιλιάδες έφεδροι έχουν συγκεντρωθεί, έχουν παραταχθεί στα σύνορα με τη Γάζα, αλλά δεν είναι γνωστό πότε θα ξεκινήσει η χερσαία επιχείρηση. Είπαμε ότι συνεχίζονται οι αεροπορικές. Ο εκπρόσωπος των ενόπλων δυνάμεων του Ισραήλ, αντισυνταγματάρχης Ρίτσαρντ Χέχτ, τόνισε ότι οι ένοπλες δυνάμεις της χώρας ετοιμάζονται για το επόμενο στάδιο. Υπογράμμισε όμως ότι η χερσαία επίθεση είναι πολιτική απόφαση. Μπορεί να είναι από αέρος, μπορεί να είναι μαζί από θαλάσσης και αέρος. Αναμένουμε να δούμε τι θα αποφασίσουν τελικά οι πολιτικοί μας αξιωματούχοι που μέχρι τώρα δεν έχουν πάρει απόφαση. Ξέρω ότι ακούτε κάποιες δηλώσεις από εδώ και από εκεί. Όμως η επιχείρηση δεν έχει αποφασιστεί, αλλά ετοιμαζόμαστε για ένα χερσαίο ελιγμό σε περίπτωση που αυτό αποφασιστεί. Οι δυνάμεις μας εξακολουθούν να διασφαλίζουν τη σονηριακή περιοχή γύρω από τη Γάζα, όπως σας το είπα. Όποιος κινείται στην περιοχή θα εκτελείται. Κανείς δεν μπαίνει, κανείς δεν βγαίνει. Κάθε μέλος της Χαμάς είναι νεκρός άνθρωπος, είπε ο Νετανιάχου. Τώρα, υπάρχει ένα μεγάλο ζήτημα και είναι οι υπόγειες σύραγγες της Χαμάς. Η Χαμάς έχει αναπτύξει τεχνογνωσία και εμπειρία τεράστια, διότι για να αποφύγει την παρατήρηση είτε από ντρόν, μη επανδρομένα αεροσκάφη, είτε από τους δορυφόρους, κινείται μόνο υπογείως και λέει ότι υπάρχουν δύο κόσμοι στη Γάζα. Ο επάνω κόσμος που είναι οι πολίτες και ο κάτω κόσμος, μέσα στις σύραγγες δηλαδή, που είναι η Χαμάς, η οποία εκτός από διαδρόμους μετακίνησης και μεταφοράς, έχει μέσα σταθμούς διοίκησης, έχει νοσοκομεία, δηλαδή υπάρχει και προσπαθούν τώρα με τους βομβαρδισμούς, δεν ξέρω αν έχουν πάρει κάπου τη χαρτογράφηση με κάποιο τρόπο, προσπαθούν με τους βομβαρδισμούς να εξουδετερώσουν όσο δυνατόν περισσότερες γίνεται σύραγγες της Χαμάς, υπόγειες σύραγγες. Λοιπόν, ο ΙΕ δήλωσε ότι 338.000 άνθρωποι έχουν εκτοπιστεί στη Γάζα, έχουν φύγει δηλαδή από τα σπίτια τους. Επειδή είπα χθες, έκανα ένα σχόλιο και είπα πώς έστειλαν το μήνυμα στα κινητά τους, αν παραπέτει ξέρουν, έχετε δίκιο, μπορεί να σταλεί όπως το δικό μας 112 από τις κεραίες. Αυτό δεν το είχα σκεφτεί, έχετε δίκιο, λάθος δικό μου, σωστό δικό σας όσοι με διορθώσατε. Τώρα, ενώ γίνονται συζητήσεις για την επιχείρηση, τη χερσαία επιχείρηση, ο Γιτσάκ Μπρικ, ένας από τους πρώην διοικητές του Ισραηλινού στρατού, έκανε μία αξιοσημείωτη προειδοποίηση στον Ισραηλινό στρατό. Μιλώντας για τις συνέπειες μιας πιθανής χερσαίας επίθεσης στη Γάζα, ο στρατηγός Μπρικ δήλωσε ότι οι παλαιστινιακές ομάδες κρύφτηκαν σε σύραγγες και άνοιξαν πυρ και ότι η κατοχή της Γάζας θα οδηγούσε σε τρομερή απώλεια ισχύως, αλλά και σε ανθρώπινες απώλειες του Ισραηλινού στρατού. Ο Μπρικ, ο οποίος ήταν διοικητής στο Γιόμ Κιπούρ, στον πόλεμο του Γιόμ Κιπούρ το 1973, μίλησε στο Ισραηλινό ραδιόφωνο 103 FM. Είπε, έχουν 30-40 μέλη η Χαμάς, δεν είναι στην επιφάνεια, είναι κρυμμένοι και ανοίγουν πυρ στις σύραγγες και είναι πυρ. Έκανε έκκληση στον Ισραηλινό στρατό, εάν καταλάβετε τη Γάζα, θα συνεχίζουν να σας σκοτώνουν και να σας πυροβολούν. Θα υπάρξει τρομερή απώλεια ισχύως και πολλές ανθρώπινες απώλειες. Ο πόλεμος δεν μπορεί να κερδιθεί με αυτόν τον τρόπο. Έκανε σχόλιο και κατέκρινε τις υπηρεσίες πληροφοριών, γιατί αποκοιμήθηκαν. Το άρθρο το πήρα από τουρκική εφημερίδα, δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν δημοσιεύτηκε σε δική μας, οι Τούρκοι για ποιο λόγο τη δημοσιεύουν, γιατί τους βολεύει να μην γίνει επιχείρηση, είναι υπέρ της Χαμάς. Ερωτηματικό παραμένει γιατί ο Ισραηλινός στρατηγός μίλησε αυτή τη στιγμή και προσπαθεί να αποθαρρύνει ή τέλος πάντων, αν θέλετε, να πλήξει και το ηθικό των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων. Αυτά είναι δικά του ζητήματα φυσικά. Τώρα, ο Μπλίνκεν είναι στο Ισραήλ
είπε ότι συναντήθηκε με τον Υπουργό Εξωτερικών, με τον Νετανιάχου, είδα ότι έρχομαι εδώ ως Αμερικανός πολίτης, αλλά το θρήσκευμα Εβραίος. Οι παππούδες μου ήταν στον Ταχάου, στα στρατόπεδα συγκέντρωσης. Είπε ότι θα είμαστε κοντά στο Ισραήλ και δήλωσε ότι προειδοποιούμε όλους να μην κάνουν λάθος. Στείλαμε το μεγαλύτερο αεροπλανοφόρο στον κόσμο στη Μεσόγειο θάλασσα. Αυτό είναι ένα μήνυμα. Απ' την άλλη πλευρά ο Πούτιν λέει, δεν καταλαβαίνω, λέει, γιατί έστειλαν το αεροπλανοφόρο οι Αμερικανοί. Δεν καταλαβαίνουν με αυτόν τον τρόπο ότι αυξάνεται η ένταση. Γιατί το έστειλαν, για να βομβαρδίσουν το Λίβανο ή για εκφοβισμό, εννοεί φυσικά το Ιράν. Λοιπόν, είπαμε ότι στο στόχαστρο είναι οι δεδαλώδεις σύραγγες. Έχουμε δήλωση και ενός στελέχου της Χαμάς. Για να δούμε. Η Χαμάς δήλωσε στο Αλ Τζαζίρα, που αλλού, ότι είναι προετοιμασμένη για μια πιθανή ανάπτυξη Ισραηλινών στρατευμάτων στη Γάζα. Δεν φοβόμαστε. Είμαστε ένας ισχυρός λαός. Έχουμε ισχυρή αποφασιστικότητα να συνεχίσουμε. Έχουμε πολλούς μαχητές και πολλούς ανθρώπους που θέλουν να μας υποστηρίξουν, δήλωσε ο Γκαζί Χαμάντ, μέλος του πολιτικού γραφείου της Χαμάς. Ακόμα και άνθρωποι στα σύνορα της Ιορδανίας, του Λιβάνου και παντού θέλουν να έρθουν εδώ και να πολεμήσουν για εμάς. Η Γάζα δεν είναι κήπος και θα τους κοστίσει πολύ ακριβά. Δεν ξέρω. Τώρα, διάβασα τη δήλωση, ανάρτηση του πρέσβη του Ισραήλ στην Κύπρο, στη Λευκοσία. Η κόρη του είναι 20 ετών και υπηρετεί στο στρατό και η μονάδα της είναι 6 χιλιόμετρα από τη γραμμή, από τον φράχτη της Γάζας. Και της είπε, της γράφει, αν πολεμήσεις, να πολεμήσεις με θάρρος, με αυταπάρνηση για την πατρίδα. Τώρα, διπλωμάτης, πρέσβης, έστειλε την κόρη του να υπηρετήσει στο στρατό και της είπε αυτά τα λόγια. Θέλετε να κάνουμε σύγκριση με τα δικά μας? Αντέχει σύγκριση? Όταν έχεις, δεν λέω, η λέξη πατριωτισμός κακοποιήθηκε από τους πατριδοκάπηλους, αλλά και από τους αρνησιπάτριδες, από αυτούς που θεωρούν, λέει, να πεθάνει η πατρίδα, να ζήσουμε εμείς κτλ. Εν πάση περιπτώσει, κακοποιήθηκε από εδώ και από εκεί, κανένας πλέον δεν τολμά να πει ότι είμαι πατριώτης. Κανένας. Γιατί όποιος, εννοώ με δημόσιο λόγο κτλ. Όλοι κάνουν τις τρίπλες τους. Είδατε λοιπόν τον πρέσβη τον Ισραηλινό. Εντάξει. Άσε τώρα τι κάνουν οι άλλοι. Ο πρέσβης στην κόρη του τι είπε? Μονάκριβη πιθανόν, σου λέει τράβα να σκοτωθείς, της είπε. Αλλά να πολεμήσεις και να πεθάνεις υπερήφανη. Λοιπόν, είχαμε αναφορές για ολονύκτιες συγκρούσεις μεταξύ Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων και Παλαιστινίων στη Δυτική Όχθη, στην πόλη Τζενίν. Και είδα και κάποιες φωτογραφίες, μπήκαν μέσα ο στρατός για να ελέγξει τι σημαίνει αυτό, ότι και οι μετριοπαθείς Παλαιστίνοι που είναι υπό τη διοίκηση του Αμπάς και του μετώπου για την απελευθέρωση της Παλαιστίνης στη Δυτική Όχθη, ότι και αυτοί ξεσηκώνονται. Και αυτοί είναι 4-5 εκατομμύρια, δεν είναι λίγοι. Που είπαμε τι πιθανόν να γίνει και μιλώ για το αρνητικό σενάριο. Οι Ισραηλοί είδα στο Forbes ότι διαφημίζουν ένα αεροσκάφος υπερσύγχρονο, το πιο προηγουμένο αεροσκάφος πληροφοριών, επιτήρησης και αναγνώρισης, το οποίο εξυγχρονίστηκε πρόσφατα, το έβαλαν ήδη σε λειτουργία και αυτό, λέει, κάνει υποκλοπές σε χώρες πέρα από τις χώρες με τις οποίες συναρρεύει το Ισραήλ. Αντιλαμβάνεστε, με όλες τις χώρες που το Ιράν, αλλά και όχι μόνο, φυλαχτείτε. Επίσης, τελευταίο για τα επιχειρησιακά, έχουν ένα προηγμένο σύστημα επεξεργασίας δεδομένων και λήψης στρατιωτικών αποφάσεων, το οποίο σύστημα στηρίζεται στην τεχνητή νοημοσύνη. Ο Ισραηλινός στρατός έχει ένα τεράστιο και high-tech οπλοστάσιο, έχει στο τεράστιο και high-tech οπλοστάσιο του ένα προηγμένο σύστημα τεχνητής νοημοσύνης που ονομάζεται Fire Factory, το οποίο χρησιμοποιείται για την επιλογή στόχων αεροπορικών επιδρομών και επεξεργασίας δεδομένων για διαφόρων ειδών στρατιωτικά θέματα, διοικητική μέρημνα κτλ. Τεράστιο θέμα, είναι ήδη εδώ
στον πόλεμο εννοώ, στις πολεμικές μηχανές, στις ένοπλες δυνάμεις, η τεχνητή νοημοσύνη. Λοιπόν, πάμε τώρα στα διεθνή, εννοώ τα διεθνή σε σχέση με την κατάσταση εκεί. Επισκέφθηκε το Ισραήλ ο Βρετανός Υπουργός Εξωτερικών. Φυσικά δήλωσε την αμέριστη συμπαράσταση της Βρετανίας στο Ισραήλ και τι άλλο, η Βρετανία διέταξε τους διπλωμάτες της να αναχωρήσουν από το Ισραήλ. Τώρα, συγγνώμη, τι ξέρει η Βρετανία, γιατί να φύγουν οι διπλωμάτες από το Ισραήλ? Δεν είναι περίεργο? Ο Μπλίνκεν, είπαμε, βρίσκεται στο Ισραήλ, δήλωσε ότι τελικώς ο αριθμός των Αμερικανών που έχουν χάσει τη ζωή τους ανέρχεται σε 25. Και ο Σόλτς έκανε δήλωση για το θέμα της εμπλοκής του Ιράν, θα το δούμε μετά. Πάμε να δούμε τι είπε ο Νετανιάχου. Λοιπόν, από το Τελ Αβίβ μίλησε ο πρωθυπουργός του Ισραήλ Μπενιαμίν Νετανιάχου, κάνοντας ανακοινώσεις σχετικά με την κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας. Στη νέα επίθεση περνά το Ισραήλ, σύμφωνα με τις σημερινές δηλώσεις του πρωθυπουργού, ο οποίος σημείωσε ότι κάθε μέλος της Χαμάς πρέπει ήδη να θεωρεί τον εαυτό του νεκρό. Η Χαμάς είναι ό,τι είναι το Ισλαμικό κράτος και θα τη συντρίψουμε, θα την εξαλείψουμε, τόνισε ο πρωθυπουργός του Ισραήλ, έχοντας στο πλευρό του τον επικεφαλής του κόμματος Εθνική Ενότητα Μπένι Γκάντς. Ο λαός του Ισραήλ είναι ενωμένος και σήμερα η κυβέρνηση του Ισραήλ είναι ενωμένη, τόνισε. Από την πλευρά του, ο Γκάντς είπε ότι η συμμετοχή του σε κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας στέλνει μήνυμα στους εχθρούς του Ισραήλ. Αυτήν την ώρα είμαστε όλοι στρατιώτες του Ισραήλ, διεμήνυσε. Υπάρχει η ώρα της ειρήνης, αλλά και η ώρα του πολέμου. Και τώρα είναι η ώρα του πολέμου. Σύμφωνα με την Ισραηλινή εφημερίδα Times of Israel, θα συγκροτηθεί ένα ολιγομελές πολεμικό συμβούλιο που θα αποτελείται μόνο από τον Νετανιάχου, τον Υπουργό Άμυνας Γιόαβ Γκάλαντ και τον Μπένι Γκάντς, τριμελές. Μία θέση στο πολεμικό συμβούλιο έμεινε ανοιχτή για τον ηγέτη της αξιωματικής αντιπολίτευσης, τον Γιαΐρ Λαπίντ, ο οποίος όμως αρνήθηκε να συμμετέχει στην κυβέρνηση εάν δεν εξοπετάξει τους ακροδεξιούς και τους εθνικιστές από την κυβέρνηση του Νετανιάχου. Είπε, εγώ με αυτούς δεν έχω καμία δουλειά. Άρα τι κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας είναι? Κολοβή φαίνεται μάλλον. Για να δούμε μερικές άλλες εξελίξεις περί τα διεθνή. Ο Παλαιστίνιος πρόεδρος Μαχμούτ Αμπάς θα συναντηθεί αύριο Παρασκευή με τον Υπουργό Εξωτερικών, τον ΗΠΑ Άντονι Μπλίνκεν, ανέφερε Παλαιστίνιος αξιωματούχος. Ο Ερυθρός Σταυρός βρίσκεται σε επαφή με τη Χαμάς και το Ισραήλ για το θέμα των ομήρων. Ο Μπάιντεν κατήγγειλε την εκστρατεία απόλυτης βαναυσότητας της Χαμάς και ειδοποίησε το Ιράν να προσέχει κατά τη διάρκεια κατά τη διάρκεια ομιλίας του προς την ομάδα ηγετών της εβραϊκής κοινότητας στην Ουάσιγκτον. Ο απεσταλμένος της Κίνας για τη Μέση Ανατολή λέει ότι το Πεκίνο είναι πρόθυμο να συνεργαστεί με την Αίγυπτο για την άμεση κατάπαυση του πυρός και τον τερματισμό της βίας. Η τώρα, από υποστηρικτής της Χαμάς, διεξάγει διαπραγματεύσεις με στόχο να εξασφαλίσει την απελευθέρωση των Ισραηλινών αμάχων που κρατούνται από τη Χαμάς. Ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ, Αντώνιο Γκουτιέρες, ζήτησε να επιτραπούν στη Γάζα βασικές προμήθειες καυσίμων, τροφίμων και νερού που θα σώσουν ζωές. Είδα 2 αντιφατικά δημοσιεύματα και μάλιστα από Reuters και τέτοια, έτσι, και Associated. Το ένα λέει δεν θέλει πρόσφυγες από τη Γάζα η Αίγυπτος και το άλλο λέει με βάση αμερικανικές και ισραηλινές πηγές επιτεύχθηκε καταρχήν συμφωνία ούτως ώστε να ανοίξουν ασφαλείς διάδρομοι και να μεταβούν πρόσφυγες και οι ξένοι. 500 Αμερικανοί υπάρχουν αυτή τη στιγμή στη Γάζα. Τώρα δεν ξέρω, είναι μέλη ανθρωπιστικών οργανώσεων, οι Παλαιστίνοι με αμερικάνικα διαβατήρια. Όσοι ξένοι του ΟΗΕ υπάρχουν μέλη να ανοίξουν ασφαλή διάδρομο προς την Χερσόνησο του Σινά, να φύγουν και οι ξένοι, να φύγουν και οι Παλαιστίνοι που επιθυμούν. Ενώ λοιπόν το ένα δημοσίευμα λέει το Κάιρο δεν θέλει, το δεύτερο δημοσίευμα, για να δούμε, ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας
Λοιπόν, λέει, το Κάιρο αποδέχεται μόνο την παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας μέσω των συνόρων της με τη λωρίδα της Γάζας. Η Αίγυπτος επιμακρών περιορίζει τη ροή των κατοίκων της Γάζας στο έδαφος της ακόμα και κατά τη διάρκεια των πιο σφοδρών συγκρούσεων. Δεν θέλει στελέχη της Χαμάς, γιατί τα στελέχη της Χαμάς είναι μουσουλμανική αδερφότητα, άρα απειλεί για τον Σίση. Συχνά διαμεσολαβήτρια μεταξύ Ισραήλ και Παλαιστινίων, η Αίγυπτος, επιμένει ότι οι δύο πλευρές πρέπει να επιλύουν τις συγκρούσεις εντός των συνόρων τους, υποστηρίζοντας ότι αυτός είναι ο μόνος τρόπος με τον οποίο οι Παλαιστίνοι μπορούν να διασφαλίσουν το δικαίωμά τους σε κρατική υπόσταση. Ο σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ, Τζέικ Σάλιβαν, δήλωσε προχθές το βράδυ ότι οι ΗΠΑ είχαν διαβουλεύσεις με το Ισραήλ και την Αίγυπτο σχετικά με την ανάγκη ασφαλούς διέλευσης των αμάχων από τη Γάζα μέσω ενός νοτιού διαδρόμου που οδηγεί στην Αίγυπτο. Ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ Γκουτιέρες δήλωσε χθες Τετάρτη ότι πρέπει να επιτραπεί η είσοδος στη Γάζα, το είπαμε αυτό. Τώρα, το Ισραήλ και η Αίγυπτος κατέληξαν σε μια καταρχήν συμφωνία για τη δημιουργία ενός διαδρόμου για τους πρόσφυγες ώστε να εγκαταλείψουν τη λωρίδα της Γάζας, αναφέρει σε ειδησιογραφικό πόρταλ Axios, επικαλούμενο αμερικανικές και ισραηλινές πηγές. Οι πηγές λένε ότι το Ισραήλ και η Αίγυπτος κατέληξαν σε μια καταρχήν συμφωνία για τη δημιουργία ενός ασφαλούς διαδρόμου για τους Αμερικανούς και τους πολίτες άλλων χωρών να εγκαταλείψουν τη Γάζα. Αλλά είπαμε και για άλλους. Τώρα, η Αίγυπτος παίζει πρωταγωνιστικό ρόλο, γιατί μόνο από την Αίγυπτο μπορούν να πάνε τρόφιμα, φάρμακα κτλ. Κάλεσε όλες τις χώρες η Αίγυπτος, καθώς και διεθνείς και περιφερειακούς οργανισμούς που θέλουν να στείλουν ανθρωπιστική βοήθεια στον Παλαιστινιακό λαό, να στείλουν αυτήν τη βοήθεια στο αεροδρόμιο Αλ Αρίς, στα βόρεια της Χερσονήσου του Σινά. Η Ορδανία ήταν η πρώτη που ανταποκρίθηκε στο κάλεσμα της Αιγύπτου και έχει ήδη συγκεντρώσει σημαντική βοήθεια για τους Παλαιστινίους. Ο Σόλτς κατηγόρησε το Ιράν ότι υποστήριξε την Χαμάς ώστε αυτή να μπορέσει να πραγματοποιήσει τις επιθέσεις το περασμένο Σαββατοκύριακο εναντίον του Ισραήλ. Αν και δεν έχουμε καμία αδιάσυστη απόδειξη. Τι σημαίνει αυτό? Κάποιες αποδείξεις έχουν. Ότι το Ιράν υποστήριξε επιχειρησιακά αυτή τη δειλή επίθεση, είναι ξεκάθαρο σε όλους μας ότι χωρίς την ιρανική υποστήριξη η Χαμάς δεν θα μπορούσε ποτέ να εξαπολύσει αυτήν την άνευ προηγουμένου επίθεση. Είμαι σε στενή επαφή με τον πρόεδρο της Αιγύπτου Σίση, θα μιλήσω με τον Τούρκο πρόεδρο Ερντογάν σήμερα και θα δεχτώ τον Εμμύρη του Κατάρ. Και οι τρεις μπορούν να παίξουν σημαντικό ρόλο στην αποκλιμάκωση της κατάστασης. Δηλαδή δεν κατάλαβα. Το Κατάρ και η Τουρκία είναι οι χρηματοδότες της Χαμάς, οι πολιτικοί υποστηρικτές. Τι θα μιλήσεις με αυτούς? Τι θα μιλήσεις? Και είπε ότι αναστέλλεται κάθε αναπτυξιακή βοήθεια στην Παλαιστίνη μέχρι να. Τώρα, αύριο όπως είπαμε θα συναντηθεί ο Μπλίνκεν με τον πρόεδρο της Παλαιστινιακής Αρχής, τον Μαχμούτ Αμπάς. Πάμε πάλι στο ίδιο είμαστε. Να δούμε τι κάνουν τώρα οι μουσουλμανικές χώρες και κυρίως το Ιράν. Οι πρόεδροι του Ιράν και της Συρίας μίλησαν τηλεφωνικά και προέτρεψαν τις Ισλαμικές χώρες να κρατήσουν μια ενιαία θέση για την υποστήριξη των Παλαιστινίων. Μετέδωσε σήμερα Πέμπτη το πρακτορείο ειδήσεων Noor News, το οποίο συνδέεται με το ανώτατο πρακτορείο ασφάλειας του Ιράν. Οι Ισλαμικές και Αραβικές χώρες, καθώς και όλοι οι ελεύθεροι άνθρωποι του κόσμου, πρέπει να καταλήξουν σε μια ενιαία θέση για να σταματήσουν τα εγκλήματα του σιωνιστικού καθεστώτος εναντίον του καταπιεσμένου Παλαιστινιακού λαού, είπε ο Εμπραήμ Ραΐσι στο σύρο ομόλογό του τηλεφωνικά, με βάση ρωσικές πηγές. Ο πρόεδρος του Ιράν, μιλώντας με τον Άσαντ, είπε και τα εξής. Κατά τη διάρκεια της επιχείρησης Θίελα Al-Aqsa, το σιωνιστικό καθεστώς υπέστη ένα άνευ προηγουμένο πλήγμα στην 75χρονη ιστορία του. Ένα από τα ωφέλη της επιχείρησης Θίελα Al-Aqsa ήταν η απόδειξη ότι καμία τάξη στην περιοχή δεν μπορεί να επιτευχθεί χωρίς να ληφθούν υπόψη τα δικαιώματα των Παλαιστινίων. Ολόκληρη η Ισλαμική Ούμα είναι όλος ο Ισλαμικός κόσμος και οι ελεύθεροι λαοί του κόσμου πρέπει να επιτύχουν ενότητα για τον τερματισμό των σιωνιστικών εγκλημάτων κατά της Παλαιστίνης. Με βάση αυτό, το Ιράν θα προσπαθήσει να καθιερώσει αυτόν τον συντονισμό το συντομότερο δυνατό, επικοινωνώντας με αρχηγούς
των Ισλαμικών χωρών. Από την πλευρά του Άσαντ είπε: οι νίκες της αντίστασης έδειξαν ότι το Ισραηλινό καθεστώς είναι πολύ πιο αδύναμο από ό,τι αυτό ισχυρίζεται. Πρέπει να καταβάλουμε κάθε προσπάθεια για να επιταχύνουμε τη δημιουργία μιας ενιαίας θέσης για την υποστήριξη του καταπιεσμένου λαού της Παλαιστίνης. Είπαμε ότι με βάση το Ιρανικό Πρακτορείο Ειδήσεων Τασνίμ, ο Αμπντουλαχιάν θα ταξιδέψει στο Λίβανο. Δεν ξέρω αν ήταν στο αεροπλάνο, το οποίο υποχρεώθηκε να γυρίσει πίσω. Θα δούμε. Αυτό δήλωσε ο Ιρανός πρεσβευτής στο Λίβανο. Τώρα, ο Ραϊσί, ο πρόεδρος του Ιράν, μίλησε με τον πρίγκιπα διάδοχο της Σαουδικής Αραβίας Μοχάμεντ Μπιν Σαλμάν. Κατά την άποψή μου, η πιο σημαντική δήλωση της ημέρας είναι αυτή, όχι του Ραϊσί, του Σαλμάν, διότι η Σαουδική Αραβία έχει ηγετικό ρόλο και στο μουσουλμανικό, κυρίως όμως στον αραβικό κόσμο. Λοιπόν, μίλησαν χθες σύμφωνα με ιρανικά κρατικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται γνωστό ότι συνομίλησαν, αφού το άρχισε η διαδικασία αναθέρμανσης των δύο κρατών. Τη συνδιάλεξη απασχόλησε η κατάσταση στη Μέση Ανατολή, σύμφωνα με το Ιρανικό Κρατικό Πρακτορείο Ειδήσεων Ήρνα. Κατά την ίδια πηγή, ο πρόεδρος και ο πρίγκιπας έδωσαν έμφαση στην ενότητα του Ισλαμικού κόσμου. Το προανήγγειλε ο Ραϊσί, τώρα πάει να το κάνει πράξη μιλώντας με τον πρώτο τη τάξη. Οι Ιρανοί πολιτικοί εκφράστηκαν επενετικά για την επίθεση της Χαμάς στο Ισραήλ το Σάββατο, την πιο πολύ νεκρή στο εβραϊκό κράτος από καταβολής του. Πάντως η Τεχεράνη διέψευσε κατηγορηματικά πως είχε οποιαδήποτε ανάμειξη. Η Σαουδική Αραβία θεωρείται προστάτηδα δύναμη των Παλαιστινίων. Το Ριάντ κάλεσε το Σάββατο να τερματιστεί αμέσως η κλιμάκωση της βίας, κρίνοντας ότι η επίθεση της Χαμάς οφειλόταν στη στέρηση από τον Παλαιστινιακό λαό των νόμιμων δικαιωμάτων του που προσάπτεται αυτό στο Ισραήλ. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, το είπε το Σάββατο, λέει, επαναλαμβάνω, ρωσική πηγή. Τώρα, αυτά και με την... Εδώ είμαστε, ναι. Πάμε στο τρίτο θέμα, το οποίο είναι η Τουρκία. Λοιπόν, καταρχάς ο Ερντογάν μίλησε σήμερα με τον Μπιν Σαγέντ, τον ομόλογό του των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων. Επίσης σημαντική χώρα στον αραβικό κόσμο, κυρίως οικονομικά και πολιτικά και στρατιωτικά, έχει μια τεράστια πανίσχυρη πολεμική αεροπορία, εμπλοκή, για τα Εμιράτα μιλάμε, εμπλοκή σε διάφορα μέτωπα, στην Αφρική, στη Λιβύη, πιθανόν Εμιρατιανό να ήταν τα αεροπλάνα που κοπάνισαν τους Τούρκους στη βάση στο Λιβύη, εκεί που ακόμα μετράν τις λαμαρίνες οι Τούρκοι από τα Χοκ, την πυροβολαρχία Χοκ που είχαν εκεί. Δεν κατάλαβαν από πού τους ήρθε. Εν πάση περιπτώσει, αυτά έτσι είναι. Πάνε και έρχονται, τώρα είναι φίλοι. Μίλησε ο Ερντογάν λοιπόν. Προσπαθεί ο Ερντογάν τώρα, γιατί χθες εξηγήσαμε γιατί έκανε την στροφή. Και εκεί που ήταν κατευναστικός και να μιλήσουμε και δεν καταδίκαζε το Ισραήλ και δεν επενούσε τη Χαμάς, μόλις είδε ότι παίζεται άλλο παιχνίδι στην περιοχή, το άλλαξε, άρχισε να βρίζει το Ισραήλ, να λέει ότι το Ισραήλ δεν είναι κράτος, είναι οργάνωση και μπορεί να κινδυνεύσει και να, αφού είναι οργάνωση, να πάθει τα ίδια, δηλαδή να διαλυθεί. Το είπε χθες. Τους Αμερικανούς τους κατηγόρησε ότι είναι οι χρηματοδότες και οι διοργανωτές όλων των τρομοκρατικών οργανώσεων στην Αμερική. Τον κατηγόρησε γιατί έχει 20 βάσεις στη Συρία. Όλα αυτά τα έκανε όταν είδε ότι θα ακολουθήσει η χερσαία επιχείρηση στη Γάζα και αυτή η χερσαία επιχείρηση θα συσπυρώσει τον μουσουλμανικό και αραβικό κόσμο, και αν αυτός δεν είναι με αυτούς και θα απομονωθεί και δεν θα έχει ούτε βαρύτητα ούτε ρόλο. Και έτσι το άλλαξε και τώρα αναζητεί ρόλο είτε μέσα από τη διαμεσολάβηση για τους ομήρους, είτε μέσα από τις επαφές σαν και αυτή με τον μουσουλμανικό κόσμο. Σήμερα είδα στα τουρκικά μέσα μαζικής ενημέρωσης μία δημοσίευση
κάποιοι προσπάθησαν να τορπιλήσουν έτη περαιτέρω τις αμερικανοτουρκικές σχέσεις, γράφοντας ότι το F-16 που κατέρριψε το τουρκικό μη επανδρωμένο αεροσκάφος στη Χασάκα της βορειοανατολικής Συρίας απογειώθηκε από το Ινζερλίκ. Έγινε μεγάλος χαμός, τελικά είχαμε δήλωση και λέει όχι, απογειώθηκε από την Ιορδανία. Διότι αυτό οι Τούρκοι δεν πρόκειται να το χωνέψουν. Ο Ερντογάν είπε καταγράφηκε στην εθνική μας μνήμη και όταν έρθει η ώρα θα κάνουμε αυτό που πρέπει. Τι θα κάνουν δηλαδή, καταρρύψουν αμερικανικά τέτοια? Δεν αποκλείεται. Εντάξει, εκεί στην Ουάσιγκτον να τα ακούτε καλά αυτά, γιατί κάποιοι σας αποκοιμίζουν, το δικό σας Ελιαμέπ δηλαδή, σας αποκοιμίζει, γι' αυτό κάνετε λάθη επιλαθών. Εντάξει, θα το δούμε στο τέλος αυτά. Τώρα, το ρόλο του διαπραγματευτή με τη Χαμάς ανέλαβε ο πρόεδρος της Τουρκίας με σκοπό την απελευθέρωση των ομήρων, οι οποίοι κρατούνται από την Παλαιστινιακή Ισλαμιστική Οργάνωση, σύμφωνα με το Γαλλικό Πρακτορείο Ειδήσεων, το οποίο επικαλείται καλά πληροφορημένες πηγές, κάποιους Τούρκους δηλαδή. Διαπραγματεύονται για την απελευθέρωση των ομήρων με εντολή του Ερντογάν, δήλωσε στο AFP αξιωματούχος που θέλησε να διατηρήσει την ανωνυμία του, επιβεβαιώνοντας πληροφορίες που είχε μεταδώσει νωρίτερα το τουρκικό δίκτυο Haber Turk. Τούρκοι τα λένε δηλαδή. Δεκάδες Ισραηλοί είπαμε ότι είναι όμηροι. Η γερμανική κυβέρνηση απίφθινε έκκληση στο Κατάρ και σε άλλες χώρες της Μέσης Ανατολής να αναλάβουν πρωτοβουλίες για την απελευθέρωση των ομήρων, δήλωσε σήμερα η Αναλένα Μπέρμποκ. Ο Τούρκος πρόεδρος, ο οποίος είχε εκφράσει τη βούλησή του να μεσολαβήσει για την εκτόνωση της κρίσης, έχει επικοινωνήσει με αρχηγούς κρατών και κυβερνήσεων στη Μέση Ανατολή. Χθες το βράδυ επικοινώνησε με τον Μπιν Σαλμάν, καθώς και με τον πρόεδρο της Αλγερίας Αμπντελματζίντ Τεμπούν, σύμφωνα με το πρακτορείο Ανατολού. Παρά την αναθέρμανση των σχέσεων Τουρκίας-Ισραήλ, ο Ερντογάν έκανε αυτά τα αέρινα που κάνει συνήθως και δήλωσε ότι το Ισραήλ δεν συμπεριφέρεται ως κράτος στη λωρίδα της Γάζας, την οποία ο Ισραηλινός στρατός φυροκοπεί από αέρος και απειλεί να εξαπολύσει χερσαία επιχείρηση. Λέει, συμπεριφέρεται σαν οργάνωση, εννοώντας ότι οι οργάνωσεις μπορούν να διαλυθούν. Τώρα, προσέξτε άλλα κόλπα του Ερντογάν. Το βράδυ της Τρίτης ο πρόεδρος της Τουρκίας είχε τηλεφωνική συνομιλία με τον Βλαντιμίρ Πούτιν και φαίνεται ότι οι δύο ηγέτες έχουν την ίδια άποψη για το Μεσανατολικό. Εμείς το είπαμε και χθες βράδυ αυτό. Ό,τι είπε ο ένας είπε και ο άλλος. Κράτος Παλαιστινιακό στα όρια του 1967. Και κατηγορούν τη στάση που τηρεί η Ουάσιγκτον για τις εξελίξεις στην περιοχή. Ίδιες κατηγορίες ο Πούτιν, ίδιες κατηγορίες ο Ερντογάν. Η εφημερίδα Ζουμχουριέτ αποκάλυψε το μήνυμα του Υφυπουργού Παιδείας, το είπαμε και χθες, του Νατζίβ Γιλμάζ, ο οποίος απαντώντας σε μήνυμα του Νετανιάχου που έδειχνε τις βομβαρδισμούς στη Γάζα είπε: «Μια μέρα θα πυροβολήσουν και εσένα, θα ψοφήσεις», όχι θα πεθάνεις που έγραψαν κάποιοι, «θα ψοφήσεις», Γκεμπερετζέξεν έγραψε, θεωρώντας τον δηλαδή ζώο, όχι άνθρωπο. Πάτε λοιπόν να αγκαλιάζεστε με τους Τούρκους μόλις τελειώσουν, να δώσετε και τον αγωγό, να πουλήσετε την Κύπρο και την Ελλάδα, γιατί αυτό ήταν έτοιμο να γίνει κατόπιν εντολών Νούλαν, Πάγιατ και Χοκστάιν. Αυτό ήσασταν έτοιμοι να κάνετε. Να πουλήσετε την Κύπρο, να πουλήσετε την Ελλάδα σε συμφωνία με τους δικούς μας εδώ τους πρόθυμους και να τα πάρει η Τουρκία, να πάρει και μερίδιο δια του ψευδοκράτους από τα κοιτάσματα, να πάρει και τον αγωγό. Και εμείς να είμαστε αιχμάλωτοι, χειροπόδαρα δεμένοι στους Τούρκους μετά. Ο πρόεδρος της Τουρκίας θεωρεί πως τώρα είναι κατάλληλη στιγμή της αλλαγής των δεδομένων στη Μέση Ανατολή. Γι' αυτό θέλει πρωταγωνιστικό ρόλο. Καλά, έχουμε πει ότι όλοι έχουν υποστηρίξει και τα λοιπά. Θα δούμε παρακάτω, θα το κλείσουμε το θέμα αυτό με το τρίγωνο που σας ανέφερα πριν από λίγο. Λοιπόν, Γερμανία. Όταν τα λέγαμε εμείς αυτά μας έκανε και μηνύσεις ο κύριος Δημητράς. Ρε παιδιά, δεν μπορεί να μπαίνει όποιος θέλει σε μια χώρα. Αν έχει ανάγκη χώρα, καταρχάς αν πρόκειται για πρόσφυγες, βεβαίως υπάρχουν διεθνείς συμφωνίες, η Ελλάδα πρέπει να τηρεί τις διεθνείς συμφωνίες. Γιατί? Εκτός των άλλων, πέραν του ανθρωπιστικού, διότι αποτελεί τη ραχοκοκανέα της εξωτερικής μας πολιτικής,
η πίστη στο διεθνές δίκαιο, η αιμονή στο διεθνές δίκαιο, άρα πρέπει να το τηρούμε για τους πρόσφυγες. Αλλά όταν, τώρα εντάξει δεν θέλω πάλι τα ίδια να λέμε, αφού η Τουρκία θεωρείται ασφαλής χώρα, κανείς δεν είναι πρόσφυγας εκτός από τους Τούρκους. Όλοι οι άλλοι μπορούν να ζητήσουν άσυλο στην Τουρκία. Δεν είναι πρόσφυγες όταν έρχονται στην Ελλάδα από ασφαλή χώρα. Εν πάση περιπτώσει, λέγαμε, εάν η Ελλάδα έχει πρόβλημα δημογραφικό, να κάνει τη δικιά της μεταναστευτική πολιτική. Θυμάμαι τη δεκαετία του 60. Στις Σέρρες υπήρχε ένα γραφείο του γερμανικού κράτους, πήγαιναν οι Έλληνες που ήθελαν να πάνε να δουλέψουν, τους έκαναν υγειονομικές εξετάσεις, ακτίνες θώρακος, αιματολογικές και τα δόντια. Άμα δεν είχε σωστή οδοντοστοιχεία δεν σε έπαιρναν. Ξέρετε γιατί? Για να μην επιβαρυνθεί το σύστημα υγείας, σε ήθελε γερό. Μηχανή για δουλειάς δηλαδή. Εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν θέλω να κάνουμε αυτά. Λέω ότι τότε η Γερμανία έκανε μεταναστευτική πολιτική και πήρε και έτσι δούλευαν με Έλληνες, Τούρκους κτλ. Τα γερμανικά εργοστάσια 3-4 δεκαετίες. Τι κόλπο είναι αυτό τώρα, ανοίγουμε τα σύνορα και όποιος θέλει μπαίνει? Και πριν γίνουν αυτά, τα έχουμε πει. Συγγνώμη, άμα γίνει τίποτα με την Τουρκία ή κάτι άλλο, και αν έχεις μισό εκατομμύριο, 1 εκατομμύριο ανθρώπους της ίδιας θρησκείας με την Τουρκία, λογικό είναι να στηρίξουν τους ομόθρησκούς τους. Έτσι είναι η δικιά τους θρησκεία, δεν ξέρω τι να πω τώρα. Τι θα κάνει η Ελλάδα δηλαδή? Τι θα τους σκοτώσει τους ανθρώπους? Δεν είναι καλύτερο να επιλέξεις να υπάρχει ένας αριθμός ο οποίος δεν θα προκαλέσει πρόβλημα με κριτήριο την εθνική ασφάλεια της χώρας? Τώρα λοιπόν έχουν αύριο Παρασκευή διαδήλωση πάλι για τα γεγονότα, επενούν, χορεύουν σε κάποιες δομές για την νίκη της Χαμάς. Πώς θα το διαχειριστεί αυτό η Ελλάδα? Για πέστε μου τώρα. Πώς θα το διαχειριστεί? Εάν μαζευτούν μια μέρα 100.000 άνθρωποι, τι θα κάνει η Ελλάδα? Έχετε σκεφτεί τι κάνετε στη χώρα, και οι προηγούμενοι και οι σημερινοί? Τι κάνετε με αυτές τις πολιτικές, έχετε σκεφτεί? Ούτε οι Γερμανοί το είχαν σκεφτεί. Αλλά οι Γερμανοί έχουν κράτος, έτσι. Για κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται τώρα. Η Γερμανία θα απαγορεύσει τη φιλοπαλαιστινιακή ομάδα Σαμιντούν, δήλωσε σήμερα Πέμπτη ο καγκελάριος Όλαφ Σόλτς, προσθέτοντας όλοι. Τα μέλη της πανηγυρίζουν την τρομοκρατία της Ισλαμιστικής Χαμάς στο Ισραήλ στους γερμανικούς δρόμους. Ο νόμος μας που διέπει τις μουσουλμανικές ενώσεις είναι ένα κοφτερό ξύφος. Κοιτάξτε λόγια, σοσιαλιστής είναι ο άνθρωπος. Και εμείς ως ισχυρό συνταγματικό κράτος θα τραβήξουμε αυτό το ξύφος. Τα είπε μιλώντας στο κοινοβούλιο. Δηλαδή θα καθαρίζουν τις οργανώσεις. Η ομάδα, η οποία προσδιορίζεται ως δίκαιο αλληλεγγύης Παλαιστινίων κρατουμένων, δημοσίευσε φωτογραφίες στο Instagram την Κυριακή με φιλοπαλαιστίνιους ακτιβιστές να μοιράζουν γλυκά στο Βερολίνο για τον εορτασμό της επίθεσης της Χαμάς το Σάββατο στο Ισραήλ. Η ομάδα οργανώνει διαδηλώσεις υπέρ των Παλαιστινίων και τώρα παρακολουθείται από την εγχώρια υπηρεσία πληροφοριών του Βερολίνου. Είχαμε επεισόδια στο Βερολίνο. Είχαμε και στη Γαλλία ζητήματα. Απαγορεύτηκαν διαδηλώσεις και ο Γάλλος Υπουργός Εσωτερικών σήμερα δήλωσε όσοι διαδηλώνουν ή επενούν τη Χαμάς θα απελάβνονται από τη χώρα με συνοπτικές διαδικασίες. Τώρα ξυπνήσατε. Αργά είναι. Αργά. Είχαμε ταραχές, λέει, στο Βερολίνο πάλι. Θα τα αφήσουμε και αυτό. Και πάμε τώρα στην Deutsche Welle. Έντονες συζητήσεις στη Γερμανία για τη στάση των μουσουλμανικών ενώσεων. Φυσικά, επειδή εντάξει είναι ό,τι είναι οι άνθρωποι, αλλά σκέφτονται και το συμφέρον τους. Και επειδή ξέρουν τι σημαίνει η Γερμανία, οι Γερμανοί καλοί, αλλά μέσα τους υπάρχει αυτό που ζήσαμε εμείς 4 χρόνια ως κατοχή. Η αγριότητα και η σκληρότητα υπάρχει. Και βλέπω τώρα κάνουν συζητήσεις, οι περισσότερες μουσουλμανικές ενώσεις πατάνε σε 2 βάρκες. Δεν εκδηλώνονται φανερά, πάντως υπάρχει προβληματισμός και συζήτηση. Η Γερμανία έχει, επαναλαμβάνω, σκληρό κράτος και φοβούνται το κράτος. Τώρα, για να δούμε τι λέει ο κύριος Κίσιγκερ για το θέμα. Τώρα περιμένουμε τον Κίσιγκερ
να μας πει τι είναι το μεταναστευτικό. Ναι, εντάξει. Αλλά όταν τα λέγαμε μας κάνανε μηνύσεις ο κύριος Δημητράς και ορισμένοι, καλά αυτό πραγματικά είναι δύσκολο να το χωνέψουμε, ορισμένοι δημοσιογράφοι εδώ, τα λιβανιστήρια του Μαξίμου, επειδή και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας δεν μπόρεσε να χειριστεί το μεταναστευτικό σωστά και έμπαιναν αβέρτα, όποιος προσπαθούσε να πει κάτι τον εξοβέλιζαν, έλεγαν τα δικά τους. Τώρα έγιναν βασιλικότεροι του βασιλέως, τώρα τα έχουν βάλει με τους μουσουλμάνους στην Ελλάδα. Εντάξει, τέτοια υποκρισία, πριν 2 μήνες άλλα λέγατε, τώρα λέτε άλλα και δεν τρέπεστε καθόλου. Για να δούμε τι λέει τώρα ο Κίσινγκερ. Ως συνέπεια της λανθασμένης μεταναστευτικής πολιτικής της Γερμανίας, περιέγραψε ο Χένρι Κίσινγκερ τις εικόνες υποστηρικτών της Χαμάς να πανηγυρίζουν στους δρόμους των γερμανικών πόλεων και ζήτησε την τιμωρία της οργάνωσης προκειμένου να μην μπορέσει να επαναλάβει ενέργειες όπως η πρόσφατη επίθεση εναντίον του Ισραήλ. Βρίσκω επώδυνους τους πανηγυρισμούς για αυτό που συνέβη, το οποίο τυπικά αποτελεί και εγκληματική πράξη. Ήταν μεγάλο λάθος να μπουν στη χώρα τόσοι πολλοί άνθρωποι με εντελώς διαφορετικό πολιτιστικό και θρησκευτικό υπόβαθρο, διότι έτσι δημιουργούνται ομάδες διαφορετικών συμφερόντων, δήλωσε ο Κίσινγκερ σε συνέντευξή του στην τηλεοπτική υπηρεσία της ΒΕΛ. Ο βετεράνος πολιτικός, κάτοχος του Νόμπελ Ειρήνης, ακούστε, ο άνθρωπος που είναι υπεύθυνος για το φόνο χιλιάδων ανθρώπων στην Κύπρο και για άλλες, το δώσα και Νόμπελ Ειρήνης, στημένο κανονικά, έτσι. Δεν απέκλεισε περαιτέρω κλιμάκωση του πολέμου, ούτε επίθεση του Ισραήλ εναντίον του Ιράν, το οποίο, όπως είπε, υποστηρίζει τη Χαμάς. Είναι αδιανόητο για τους Ισραηλινούς η διεθνής κοινότητα να συζητήσει με εκείνους που ξεκίνησαν τη σύγκρουση, που σκότωσαν τόσους ανθρώπους και πήραν τόσους ομήρους. Πρέπει να υπάρξει κάποιο είδους τιμωρία. Πρέπει να υπάρξει σοβαρός περιορισμός των δυνατοτήτων της Χαμάς, προκειμένου να μην επαναλάβει τέτοιες πράξεις. Πρόσθεσε και υπογράμμισε ότι η Χαμάς θα πρέπει να αποκλειστεί από οποιονδήποτε πολιτικό ρόλο και το Ισραήλ να επανεδραιώσει την εθνική του κυριαρχία στην περιοχή. Ερωτώμενος για τη στάση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είπε ότι πρέπει να καταστήσει σαφές στις χώρες που σχεδιάζουν να εμπλακούν στη σύγκρουση ότι θα πληρώσουν το τίμημα γι' αυτό. Και είπε η Γερμανία πρέπει να δώσει άνευ όρων πολιτική στήριξη. Λοιπόν, πάμε γρήγορα, είπα. Αδιέξοδο στο Κογκρέσο. Δεν μπορούν οι Ρεπουμπλικάνοι να βγάλουν πρόεδρο. Ο δεύτερος στη τάξη είναι ο Στιβ Καλής, ο οποίος όμως πάσχει ο άνθρωπος από μια σοβαρή ασθένεια και οι τραμπικοί το επικαλούνται αυτό και δεν θέλουν να τον ψηφίσουν και υπάρχει ένα αδιέξοδο. Πάντως, όσο υπάρχει αυτό το αδιέξοδο, δεν μπορούν να ψηφιστούν τροπολογίες για να σταλούν λεφτά στο Ισραήλ και φυσικά και στην Ουκρανία. Μεγάλο θέμα. Τώρα, αυτό κάποιος που είναι οικονομολόγος ας μας γράψει και να μας πει τι εννοεί ο ποιητής. Οι ΗΠΑ θα ξοδέψουν περισσότερα για το εθνικό χρέος παρά για την εθνική άμυνα, προβλέπει ο Economist. Στο πλαίσιο της αύξησης του βασικού επιτοκίου από την Ομοσπονδιακή Τράπεζα των ΗΠΑ, το περασμένο οικονομικό έτος, που έληξε 30 Σεπτεμβρίου 2023, οι πληρωμές τόκων για το εθνικό χρέος της Αμερικής ανήλθαν σε περίπου 660 δισεκατομμύρια δολάρια, ενώ ένα χρόνο πριν ήταν 475 δισεκατομμύρια. Το Γραφείο Προϋπολογισμού του Κογκρέσου εκτιμά ότι, ακόμα και αν πέσουν τα επιτόκια, το κόστος των τόκων θα φτάσει το 1 τρισεκατομμύρια δολάρια έως το 2028 ή το 3,1% του προβλεπωμένου ΑΕΠ των ΗΠΑ και επομένως θα υπερβεί τις αμυντικές δαπάνες. Αυτοί οι αριθμοί θα πρέπει να τρομάζουν τους πολιτικούς στην Ουάσιγκτον, καθώς ακόμα και μια ευνοϊκή ανάγνωσή τους υποδηλώνει ότι ένα αυξανόμενο μερίδιο του ΑΕΠ των ΗΠΑ θα διατίθεται για την εξυπηρέτηση του χρέους. Μια λιγότερο ευνοϊκή ερμηνεία αυτών των στοιχείων μπορεί να υποδηλώνει υπάρχουσες ανησυχίες σχετικά με την κλίμακα της έκδοσης των ομολόγων και την έλλειψη ζήτησης για τέτοιους τίτλους. Τι σημαίνει αυτό για την Αμερική? Αν έχουμε κανένα μάγκα οικονομολόγο, ας γράψει κάτι να το διαβάσουμε. Δηλαδή, τι σημαίνει η αύξηση του χρέους, το να δίνει 3% και κάτι αυξανόμενο ίσως του ΑΕΠ για το χρέος, για αποπληρωμή του χρέους, τι σημαίνει? Δεν είναι ελκυστική η τίτλη του Αμερικανικού Δημοσίου. Και αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Πέστε μας όσοι ξέρετε.
Λοιπόν, Λευκός Οίκος. Στην Ουκρανία, όσον αφορά τη χρηματοδότησή της, πλησιάζουμε στο τέλος αυτής της ιστορίας. Σήμερα ανακοινώσαμε $200 εκατομμύρια και θα συνεχίσουμε αυτή τη βοήθεια όσο μπορούμε, αλλά η βοήθεια αυτή δεν θα είναι άπειρη. Άπειρη. Τι σημαίνει αυτό? Τα πρώτα καμπανάκια προς την Ουκρανία ξεκίνησαν. Διαβάζω ότι ο Ζελένσκι θα μεταβεί στο Ισραήλ. Κάνει προσπάθειες ο άνθρωπος να τραβήξει τη δημοσιότητα στο πρόσωπό του, επωφελία της χώρας του φυσικά, αλλά τα πράγματα θα είναι δύσκολα για την Ουκρανία. Λοιπόν, η ανάγκη εξοπλισμού του Κιέβου και του Ισραήλ ταυτόχρονα προκαλεί αυξανόμενη ανησυχία στο Πεντάγωνο. Το Πεντάγωνο ανησυχεί όλο και περισσότερο για την πιθανή ανάγκη να παραδώσει τα αποθέματα πυρομαχικών που δεν έχει πλέον για να υποστηρίξει την Ουκρανία και το Ισραήλ, που η κάθε μία αντιμετωπίζει τις δικές της συγκρούσεις, αναφέρει το CNN επικαλούμενο αξιωματούχους του Υπουργείου Άμυνας των ΗΠΑ. Από τη στιγμή που το Κίεβο και το Τελ Αβίβ απαιτούν διαφορετικά όπλα, δεν έχουμε πρόβλημα. Η Ουκρανία θέλει τεράστιες ποσότητες πυρομαχικών πυροβολικού, κυρίως 155 χιλιοστών, ενώ το Ισραήλ έχει ζητήσει πυρομαχικά αεροσκαφών ακριβίας, αέρος, εδάφους και πυράβλους αναχέτησης για το σύστημα αντιπυραυλικής άμυνας Iron Dome. Αλλά, εάν το Ισραήλ ξεκινήσει την χερσαία επιχείρηση, τότε θα έχει ανάγκη και αυτό από βλήματα πυροβολικού 155 χιλιοστών και δεν υπάρχουν αποθέματα, θα υπάρχει αδυναμία και για την Ουκρανία. Μόνο την Ουκρανία από μόνοι τους δεν μπορούν να εξυπηρετήσουν. Αν χρειαστεί και το Ισραήλ θα υπάρχει πρόβλημα. Ο Πούτιν έφτασε σήμερα στην Κυργιζία, μεταδίδουν τα ρωσικά και κυργιζικά πρακτορεία ειδήσεων, και είναι η πρώτη επίσκεψη που κάνει σε ξένη χώρα μετά την έκδοση του Διεθνούς Συντάγματος. Θα συμμετάσχει στη Σύνοδο της Κοινότητας Ανεξαρτήτων Κρατών, ΚΑΚ, στην οποία συμμετέχουν οι πρώην Σοβιετικές Δημοκρατίες, η οποία αρχίζει αύριο Παρασκευή. Τώρα, τον είδα και ένα βίντεο που προσγειώθηκε, τον υποδέχθηκε ο πρόεδρος της Κυργιζίας στο Μπισκέκ και έκανε δήλωση και είπε: η Ρωσία θα συνεχίσει να προμηθεύει τη ρωσική στρατιωτική βάση Καντ στην Κυργιζία με όπλα τελευταίας τεχνολογίας, δήλωσε ο Βλαντιμίρ Πούτιν σε συνάντηση με τον πρόεδρο της Κυργιζίας Σαντίρ Ζαμπάροφ στο Μπισκέκ με την ευκαιρία της 20ης επετείου από την ίδρυση αυτής της βάσης. Ο Ρώσος ηγέτης τόνισε ότι οι Ρώσοι στρατιώτες στη βάση στρατιωτική εργάζονται επαγγελματικά, πλήρως αφοσιωμένοι, εκπληρώνοντας τα καθήκοντα που τους έχουν ανατεθεί, επιδεικνύοντας ηρωισμό και συνεργαζόμενοι με τις δομές ασφάλειας της Κυργιζίας. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα στα δικά μας θέματα. Αναβλήθηκε η δίκη Μπελέρη για τις 17 του μηνός. Οι δικηγόροι ζήτησαν την εξαίρεση μιας δικαστού η οποία ξαναδίκασε και μάλιστα δίκασε μεροληπτικά όπως επικαλέστηκαν. Ο εισαγγελέας είπε όχι να συνεχιστεί η δίκη, τελικά το δικαστήριο αποφάσισε να την αναβάλει, πιθανόν εξαιρώντας την δικαστή όπως ζήτησαν οι συνήγοροι του Μπελέρη. Είχαμε σήμερα σύγκληση του ΚΙΣΕΑ, Κυβερνητικό Συμβούλιο Εξωτερικών και Άμυνας. Γιατί? Για αυτά που φανάζουμε τόσον καιρό. Φυλάξτε τα σύνορα, να μην μπαίνει ο καθένας όποιος θέλει στην Ελλάδα. Γιατί? Εκτός από αυτά που θα συμβούν πέρα και θα δούμε τι είναι, φοβούνται ποιοι έχουν μπει στην Ελλάδα. Ξέρετε, η Τουρκία, πονηρός σκεπτόμενη, έφευγαν διάφοροι. Μπορεί η Αίγυπτος να μην άφηνε, αλλά όσοι έφευγαν από τα Σύρωνα και περνούσαν στο Σινά, η Αίγυπτος φευγάτε. Πήγαιναν στην Τουρκία χωρίς βίζα παρακαλώ και χωρίς χαρτιά και από την Τουρκία στην Ελλάδα. Γιατί δεν τους κρατούσε η Τουρκία? Εάν όλα είναι τόσο ωραία, η Τουρκία, ο σύμμαχος της Χαμάς και των Παλαιστινίων, γιατί δεν τους κρατούσε και τους στέλνει στην Ελλάδα? Πέστε μου μία εξήγηση για το καλό μας. Και δεν έχω τίποτα με τον Παλαιστινιακό λαό, με κανένα λαό βασικά. Αλλά εν πάση περιπτώσει η χώρα οφείλει και δικαιούται να βλέπει τα συμφέροντά της. Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα? Όποιος θέλει μπαίνει στη χώρα και όποιος μπει δεν φεύγει.
Τι άλλο συζήτησαν στο Κισέα? Συζήτησαν τις πιθανές εξελίξεις στην περιοχή. Και αν μακρύνει, και αν τραβήξει σε μάκρος αυτή η περιοχή. Λοιπόν, ακούστε τι συμβαίνει. Υπήρχε ένα σχέδιο, τώρα δεν ξέρω αν θα εφαρμοστεί, ένα σχέδιο διευθέτησης των προβλημάτων στην Ανατολική Μεσόγειο και στο Αιγαίο. Και αυτό έχει διάφορους κύκλους. Ο ένας κύκλος αφορά την Κύπρο και γι' αυτό ο Φιντάν, ο βασικός χρηματοδότης και υποστηρικτής της Χαμάς, ο βασικός, τώρα έγινε και υπουργός εξωτερικών, πήγε προτές στην Κύπρο και είπε, όπως τα βρήκαν με παρέμβαση του Χοκστάιν ο Λίβανος και το Ισραήλ, έτσι να τα βρει η Κύπρος με το ψευδοκράτος. Και τι να κάνουν? Να συμφωνήσουν και να πάρει το 50% των εσόδων από τα κοιτάσματα που ανήκουν στην ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας, να τα πάρουν το ψευδοκράτος. Να αντιστρέψω την κατάσταση. Αν ήταν στη βόρεια πλευρά κοιτάσματα, θα έδιναν το 50%, μπαίνω στην τουρκική λογική, ότι έστω ότι υπάρχει ψευδοκράτος, θα έδιναν το 50% στην ελεύθερη Κύπρο. Και όμως αυτό είναι ενορχιστρωμένο από την τριάδα Νούλαντ, Χοκστάιν, Πάγιατ και από τη Βρετανία, τον ενορχιστρωτή της θανατηφόρου πορείας της Κυπριακής Δημοκρατίας. Και φυσικά αυτοί είναι οι αρχιτέκτονες και της ελληνοτουρκικής προσέγγισης. Τι νομίζετε, ότι είναι απόφαση δικιά μας εδώ? Αυτοί κάθονται, κουνάν την πακέτα, έδωσαν στον Ερντογάν ελπίδες και για τα κοιτάσματα και για το Αιγαίο, και ο Ερντογάν έχει και τα F-16, έχει και αυτά που προσδοκά να πάρει από αυτή τη διαδικασία και είπε, εντάξει, δεν πετάω στο Αιγαίο, ελάτε να κάνουμε τους κύκλους των συζητήσεων, να έρθω και στη Θεσσαλονίκη στις 7 Δεκεμβρίου. Όλα αυτά πριν κάνει πάλι το αεράτο ο Ερντογάν και αρχίζει να βρίζει το Ισραήλ και τις ΗΠΑ. Και τώρα ερωτώ λοιπόν, θα δεχθεί ο κύριος Μητσοτάκης τον υβριστή των ΗΠΑ και το Ισραήλ στις 7 Δεκεμβρίου στη Θεσσαλονίκη? Ποιος σχεδιάζει την εξωτερική πολιτική της Ελλάδας? Οι ξένοι? Και εμείς αναλόγως ό,τι ρυθμό βαράνε έτσι χορεύουμε? Έτσι είναι τα κράτη. Έτσι είναι τα κράτη. Τι θα απολογηθείτε τώρα? Είτε θα τον αποδεχθείτε στη Θεσσαλονίκη, είτε επειδή έβριζε τους άλλους θα πείτε δεν μπορώ να σε δω, θα προφασιστείτε αυτά που συμβαίνουν στην Ανατολική δεν κάνει τώρα, να το δούμε πιο μετά. Έτσι όμως δεν μπορούν να επιβιώσουν τα κράτη. Έτσι, και να σας πω κάτι, αυτοί που επενούσαν τον Ερντογάν, οι δημοσιογράφοι, όταν ξεκινήσατε αυτή τη διαδικασία, που λέγανε την πόρτα την κάνουμε ευκαιρία, όλοι αυτοί τα εξαπτέρυγα του Μαξίμου και του Κυριάκου Μητσοτάκη, διαβάζω σήμερα διαβάζω ότι στρέφουν βέλη εναντίον του Μητσοτάκη. Ξέρετε γιατί? Εναντίον του Ερντογάν. Ξέρετε γιατί? Γιατί μάλλον πήραν το μήνυμα, παιδιά, βαράτε τον για να μην έρθει. Ας σας πω όμως κάτι, δεν λειτουργούν έτσι τα κράτη. Τα κράτη έχουν ένα πράγμα για να επιβιώσουν, εθνική στρατηγική. Και η εθνική στρατηγική τι λέει? Είναι εθνική στρατηγική με ορίζοντα πενταετίας, δεκαετίας, εικοσαετίας, πεντηκονταετίας, για να επιβιώσει το κράτος. Όταν εθνική στρατηγική σου είναι εισαγόμενη, μια από εδώ και μια από εκεί, τότε δεν έχεις πιθανότητες επιβίωσης. Στην τύχη ζούμε. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Ας ελπίσουμε και κάποια μηνύματα να πηγαίνουν εκεί που πρέπει. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.